προτείνουμε. Έχει πολύ ωραία φιλετάκια κοτόπουλο με κρέμα γάλακτος, εστραγκόν, λευκό κρασί. Ναι, βέβαια. Γαρνίρεται με λαζάνια. Οκ, σας περιμένουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε να κάνουμε τη συνταγή μας. Φιλετίνια κοτόπουλο, κρέμα γάλακτος, εστραγκόν, λευκό κρασί. Λοιπόν, έχουμε βάλει ελαιόλαδο στο τηγάνι μας, έχουμε ανάψει το γκάζι και θα βάλουμε τα φιλετίνια, τα κοτόπουλα, τα οποία έχουμε κόψει σε γύρω στα 3 με 4 εκατοστά. Το φιλέτο το έχουμε κόψει 3-4 εκατοστά. Θα στέλνετε το λάδι. Τοποθετούμε το φιλετάκι κοτόπουλο. Ωραία. Το φιλέτο κοτόπουλο είναι καθαρό κρέας, δεν χρειάζεται ιδιαίτερο ψήσιμο. Την ίδια συνταγή μπορούμε να ακολουθήσουμε με διαφορετικό κρέας, με ψαρονέφρι ή με φιλετίνια μοσχαρίσια. Θα πρέπει να προσέξουμε όμως το χρόνο μας. Διαφορετικό κρέας, διαφορετικός χρόνος. Λοιπόν, έχει πάρει εξωτερικά χρώμα το φιλέτο. Προσθέτουμε το κρεμμύδι. Προσθέτουμε λίγο σκόρδο. Ρίχνουμε το λευκό κρασί. Αλάτι. Το αφήνουμε για 2-3 λεπτά να τραβήξει το ζουμί του όλο αυτό, να ποτίσει καλά. Ελαφρώς να μαγειρευτεί με το λευκό κρασί. Προσθέτουμε την κρέμα γάλακτος. Περιμένουμε τώρα να μας δώσει μια παχύρευστη μορφή. Προσθέτουμε την παρμεζάνα μας. Λίγο εστραγκόν. Είναι έτοιμο. Ρίχνουμε τα λαζάνια, τα οποία έχουμε βράσει. Κάνουμε για 1 λεπτό ένα ανακάτεμα. Και το πιάτο μας είναι έτοιμο. Λοιπόν, η ώρα να σερβίρουμε το πιάτο μας. Τα λαζάνια, τα φιλετίνια.
πιπέρι φρέσκο. Και το πιάτο μας είναι έτοιμο να φαγωθεί.